Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι και έρχομαι εδώ στο στούντιο να καλησπερίσω τον κύριο Γρηγόρη Θοδωράκη, αναπληρωτή εκπρόσωπο τύπου του ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα σας, κύριε Θοδωράκη. Καλησπέρα, κυρία Κοσμοπούλου. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εγώ που είστε εδώ απόψε. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσουμε, επειδή προηγουμένως στο προηγούμενο πάνελ, στο πρώτο μέρος της εκπομπής, είδαμε τη νέα δημοσκόπηση της Opinion Poll, που έχει πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία. Θα τα πάρουμε ένα-ένα. Θέλω να ξεκινήσουμε από το ΣΥΡΙΖΑ, αυτό καθ' αυτό. Πολύ χαμηλά ποσοστά, κύριε Θοδωράκη. Τι φταίει? Ναι, δεν είδα τη συγκεκριμένη δημοσκόπηση, θέλω να είμαι ειλικρινής. 4,9 στην πρόθεση. Μάλιστα. Είναι όντως πολύ χαμηλό το ποσοστό και γενικότερα όμως, επειδή πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, δεν είναι τα ποσοστά αυτά τα οποία βλέπουμε τελευταίες δημοσκοπήσεις, ποσοστά τα οποία είναι ικανοποιητικά για εμάς. Θα έλεγα ότι σε έναν βαθμό είναι αναμενόμενα, με την έννοια ότι υπήρξε μεγάλη περίοδος εσωστρέφειας στο ΣΥΡΙΖΑ, είχαμε δύο διασπάσεις, είχαμε προβλήματα. Περάσαμε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, οπότε οι πολίτες είναι λογικό να είναι δύσπιστοι απέναντί μας. Έχουν δίκιο οι πολίτες. Εμείς φταίμε. Εμείς αδικήσαμε τους εαυτούς μας, εμείς κάναμε λάθη το προηγούμενο διάστημα και επομένως οι πολίτες αυτή τη στιγμή θα έλεγα ότι μας παρακολουθούν με μια σχετική δυσπιστία. Έχουν δίκιο. Όμως η προσωπική μου άποψη είναι ότι οι πολίτες δεν έχουν πάει αλλού. Ή αν πρόσκαιρα λένε ότι θα ψηφίσουν κάτι άλλο, εγώ νομίζω ότι είναι περισσότερο μια κίνηση διαμαρτυρίας. Σε πραγματικό εκλογικό χρόνο, εκεί θα κριθούν ποια είναι τα κόμματα τα οποία έχουν πρόγραμμα, έχουν προτάσεις, έχουν στελέχη και μπορούν να εφαρμόσουν μια πολιτική. Επομένως, και το κλείνω, για μας το στοίχημα είναι και εν ώψη του συνεδρίου που έχουμε την Πέμπτη, μεθαύριο, αλλά και γενικότερα το επόμενο διάστημα να βγούμε πιο δυνατοί, πιο αποφασισμένοι στον κόσμο, με το πρόγραμμά μας, με τις προτάσεις μας και πραγματικά να επικοινωνήσουμε με τους πολίτες σε κάθε άκρη της χώρας. Πάντως, μιας και αναφερθήκατε στο συνέδριο, κύριε Θοδωράκη, για να ξεκινήσω από εκεί, μιας και το αναφέρατε, εν ώψη του συνεδρίου υπάρχουν και διάφορα εσωτερικά προβλήματα. Δηλαδή, είχαμε παραίτηση μέλους της πολιτικής γραμματείας σήμερα με αιχμές, πολύ σοβαρές αιχμές, για το τι πρόκειται να γίνει σε αυτό το συνέδριο και το πώς λειτουργεί το κόμμα. Ναι, την είδα την παρέτηση, αναφέρει στην κυρία Καρκούλα. Ναι. Εντάξει, τη σέβομαι, την εκτιμώ και έχουμε συμπορευτεί χρόνια, είναι αξιόλογη η κυρία Καρκούλα. Το κείμενο του κύριου Πολάκη επίσης. Ωραία, το κείμενο του κυρίου Πολάκη δεν νομίζω ότι ήταν αντιπαρατευτικό. Νομίζω ότι έβαλε κάποια ζητήματα τα οποία, κοιτάξτε, ο ΣΥΡΙΖΑ όπως και άλλα κόμματα είναι ζωντανοί οργανισμοί. Γι' αυτό γίνονται τα συνέδρια, για να κουβεντιάσουμε. Επομένως, ενδεχομένως να διαφωνήσουμε και σε κάποια πράγματα. Το ζητούμενο είναι βγαίνοντας από το συνέδριο και αφού αποφασίσουμε κάποια πράγματα μέσω της δημοκρατικής νομιμοποίησης που θα επιφέρει το συνέδριο, να είμαστε όλοι μια γροθιά. Αυτό είναι το ζητούμενο. Σε κομματικές διαδικασίες επιτρέπονται και οι διαφορετικές απόψεις. Ναι. Γι' αυτό γίνονται άλλωστε. Δεν λειτουργούμε εν κενό, υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις, όμως στο συνέδριο, με τη συμμετοχή ευελπιστούμε συνέδρων από όλη τη χώρα, να καταφέρουμε πραγματικά να βγούμε μία γροθιά, γιατί αυτό απαιτεί η ελληνική κοινωνία και αυτό απαιτεί και η συγκυρία, η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη για τους Έλληνες πολίτες. Εντάξει, η Μεγκρίνια απέναντι και στον πρόεδρο είναι λίγο δύσκολο εγχείρημα αυτό, βέβαια, έτσι. Κοιτάξτε, δεν νομίζω. Νομίζω ότι ο Σωκράτης Φάμιλος, στο αυτό το μικρό διάστημα που είναι πρόεδρος, έχει επιδείξει σοβαρότητα, έχει επιδείξει εξαιρετικές ικανότητες. Νομίζω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει επανέλθει στην πολιτική. Έχουμε κάνει προτάσεις σοβαρές, τεκμηριωμένες για σημαντικούς τομείς της κοινωνικής και οικονομικής ζωής, για την υγεία, για τη στεγαστική πολιτική, για μείζωνα ζητήματα. Νομίζω λοιπόν ότι πρέπει να δοθεί ο χρόνος στο Σωκράτη Φάμελο και θα το κάνουμε μετά το συνέδριο. Είμαι βέβαιος, παρά τα προβλήματα, παρά τα όσα περάσαμε το προηγούμενο διάστημα, εγώ είμαι πεπισμένος ότι θα βγούμε πιο δυνατοί, πιο ενισχυμένοι και η επόμενη μέρα θα είναι καλύτερη για το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα, δεν τριομολογώ, ούτε γίνεται με ένα μαγικό κουμπί να πας από το 7 στο 17, στο 27. Έγινε ζημιά, στο χέρι μας είναι με δουλειά, με σοβαρότητα, με υπευθυνότητα το επόμενο διάστημα να καταφέρουμε να χτίσουμε πάλι τη σχέση εμπιστοσύνης με τους πολίτες. Και ξέρετε κάτι άλλο, κύριε Θοδωράκη. Για παράδειγμα, άλλος ένας παράγοντας που δυσκολεύει κάπως τα πράγματα. Βέβαια, όλα αυτά είναι σε επίπεδο σενάριων ακόμη. Αλλά επειδή αρχίζουν και μετριούνται τα σενάρια αυτά, και μιλώ για τον κύριο Αλέξη Τσίπρα, ο οποίος σήμερα έχει και την ομιλία στο Μέγαρο Μουσικής από το Ινστιτούτο του. Επειδή αρχίζει και μετράται ένα τέτοιο σενάριο, φαίνεται ότι είναι ένα 22% το οποίο βλέπει θετικά το να δημιουργηθεί ένας νέος φορέας από τον κύριο Τσίπρα, αλλά το ενδιαφέρον που αφορά εσάς, ως ΣΥΡΙΖΑ, ως κόμμα, είναι ότι εάν δημιουργηθεί κάτι τέτοιο, ουσιαστικά
θα απορροφήσει το 87% των ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ. Άρα, μιλάμε ότι ο θάνατος του ΣΥΡΙΖΑ θα δώσει προοπτική, όπως πολλοί το βλέπουν, για τον κύριο Τσίπρα, και που είναι ένα πρόσωπο το οποίο είναι σεβαστό στην κεντροαριστερά και την αριστερά. Κύριε Κοσμοπούλου, εσείς καλά κάνετε ως έγκριτη δημοσιογράφος και θέτετε τα ερωτήματα. Από εκεί και πέρα, εγώ τα βλέπω κάπως διαφορετικά τα πράγματα. Είναι προφανές ότι ο Αλέξης Τσίπρας είναι ένα κεφάλαιο για το κόμμα μας, για την αριστερά, για τη χώρα και διεθνώς. Ένας άνθρωπος ο οποίος και πρόσφερε πολλά και έχει να προσφέρει, θεωρώ, και στο μέλλον. Σήμερα έκανε μια εξαιρετική εκδήλωση, είχα πάει κι εγώ. Ήταν εκεί και ο πρόεδρος μου, ο Σωκράτης Φάμελος. Όπως και ο Αλέξης Τσίπρας θα είναι παρόν στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ, από ό,τι γνωρίζω. Δεν θα μιλήσει όμως, από ό,τι μαθαίνουμε. Αυτό είναι απόφαση του ιδίου. Σε κάθε περίπτωση είναι εκεί. Ξέρω ότι έχει καλή συνεργασία με τον Σωκράτη Φάμελο. Είναι βουλευτής του κόμματος. Οι παρεμβάσεις του Αλέξη Τσίπρα μας βοηθούν. Νομίζω ότι είναι παρεμβάσεις οι οποίες είναι κέρυες και απαντούν στα προβλήματα της σύγχρονης εποχής και για τη χώρα μας, αλλά και ευρύτερα. Επομένως, εγώ αυτή τη στιγμή δεν βλέπω κάποιο θέμα. Ο Αλέξης Τσίπρας καλώς κάνει και παρεμβαίνει, καλώς κάνει και προτάσει την ανάγκη για συνεργασία των προοδευτικών δυνάμεων απέναντι σε αυτό που ζούμε και στη χώρα μας και διεθνώς, σε μια επέλαση ενός μείγματος ακροδεξιάς και ακραίου νεοφιλελευθερισμού. Σήμερα με την ομιλία του έβαλε κρίσιμα ζητήματα που αφορούν την ανάγκη για ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο, για ένα νέο πατριωτισμό, αν θέλετε, ο οποίος θα απαντά στην ολιγαρχία και στην κλεπτοκρατία η οποία τείνει να εγκαθιδρυθεί. Επομένως, ο Αλέξης Τσίπρας είναι εδώ, είναι βουλευτής. Δεν νομίζω ότι τώρα από εκεί και πέρα τα σενάρια και τα μέσα ενημέρωση και οι δημοσιογράφοι καλά κάνουν και βλέπουν και διαβάζουν και μετράνε. Αν γίνει όμως πραγματικότητα, κύριε Θοδωράκη. Αν εννοείται, αν γίνει πραγματικότητα κάποιο κόμμα υπό τον Αλέξη Τσίπρα, τότε είμαστε εδώ να το συζητήσουμε. Σε κάθε περίπτωση, εγώ θεωρώ ότι ο Αλέξης Τσίπρας στοχεύει στο να ενώσει και όχι να διχάσει το δημοκρατικό και προοδευτικό κόσμο της χώρας. Είμαι βέβαιος γι' αυτό. Το γνωρίζω και προσωπικά, έχω υπάρξει και συνεργάτης του, οπότε είμαι βέβαιος ότι κάθε προσπάθεια του Αλέξη Τσίπρα αποσκοπεί στο καλό και του ΣΥΡΙΖΑ και της ευρύτερης προοδευτικής παράταξης. Τώρα, έχω πολλά ερωτήματα που παρακαλώ, στη συζήτησή μας, γιατί είναι και μια ελεύθερη συζήτηση, έτσι. Επειδή είπατε ότι προτάσει το συμφέρον του ΣΥΡΙΖΑ κτλ. Πολλοί σχολίασαν ότι δεν ήταν political correct να κάνει 2 μέρες πριν το συνέδριο αυτή την τοποθέτηση και αυτό το άνοιγμα. Εσείς θεωρείτε ότι είναι ανεξάρτητα, ότι δεν επηρεάζει? Όχι, νομίζω έχουν απαντηθεί αυτά. Υπήρξε μια άλλη ημερομηνία και νομίζω υπήρξε και συνεννόηση και με τον Σωκράτη Φάμελο. Άρα δεν βλέπω ότι υφίσταται θέμα. Εγώ νομίζω λοιπόν ότι το αντίθετο, ότι η ομιλία του Αλέξη Τσίπρα σήμερα θα προσφέρει και το απαραίτητο λείπασμα, αν θέλετε, και για τη συζήτηση στο συνέδριο, τη συζητήση στο συνέδριο, όπου επαναλαμβάνω, παρά τις δυσκολίες, είμαι πεπισμένος ότι θα βγούμε πιο δυνατοί, πιο αποφασισμένοι και την επόμενη μέρα έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε και κυρίως να μιλήσουμε με ειλικρίνεια και προγραμματικές, τεκμηριωμένες και κοστολογημένες προτάσεις να απευθυνθούμε στους Έλληνες πολίτες. Επειδή επίσης αναφερθήκατε με αφορμή τον κύριο Τσίπρα στην ένωση που θα πρέπει να υπάρξει στον προοδευτικό χώρο. Κύριε Θοδωράκη, επειδή έγινε μια ολόκληρη συζήτηση και το προηγούμενο διάστημα σχετικά με το πώς μπορεί να συνεργαστεί ο ΣΥΡΙΖΑ με άλλα κόμματα, με την αριστερά εν προκειμένου για την πρόταση για τη σύσταση της Προανακριτικής Επιτροπής, εκεί φαίνεται ότι δεν τα πήγατε πολύ καλά. Και θέλω να σας ρωτήσω, εντάξει, διαφωνήσατε με την αριστερά. Επειδή έγινε και μια συνεργασία με το Κίνημα Δημοκρατίας του κ. Κασελάκη αρχικά, ο οποίος θα στήριζε την πρόταση, τελικά απέσυρε την στήριξή του και στηρίζει την πρόταση των συγγενών των θυμάτων. Θεωρείτε ότι ήταν λάθος το να αποδεχθείτε αρχικά αυτές τις υπογραφές που μετά αποσύρθηκαν και πολλοί θεωρούν λογικό ότι αποσύρθηκαν και πήγαν να στηρίξουν κάτι το οποίο είναι πολύ πιο κοντά στην ουσία. Και όταν λέω στην ουσία, ότι είναι από τους συγγενείς των θυμάτων, οπότε είναι οι άμεσα ενδιαφερόμενοι, ξέρουν καλύτερα τη δικογραφία, οπότε η πρόταση των συγγενών είναι πιο ρεαλιστική και κοντά στην πραγματικότητα. Δώστε μου λίγο χρόνο, γιατί βάλατε πολλά θέματα. Ενδιαφέροντα όλα, θα προσπαθήσω να απαντήσω λοιπόν. Ξεκινώντας, το θέμα των συνεργασιών για μας είναι θέμα αρχής. Είναι αξιακό ζήτημα, το υποστηρίζαμε πάντα, γι' αυτό άλλωστε φέραμε και την απλή αναλογική και πολλοί θα πούν
ότι ενδεχομένως είχαμε και εκλογικό κόστος γι' αυτό. Ναι. Όμως το υπηρετήσαμε με συνέπεια και το υπηρετούμε. Ειδικά σήμερα, απέναντι σε μια κυβέρνηση η οποία τείνει να αποκτήσει καθεστωτικά χαρακτηριστικά, θεωρούμε ότι είναι αναγκαία συνθήκη. Εμείς λοιπόν και ο Σωκράτης Φάμιλος το έχει κάνει σαφές από την πρώτη στιγμή, επιδιώκουμε τη συνεργασία. Δυστυχώς, η στάση των άλλων κομμάτων, κυρίως του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Αριστεράς όμως θέλω να πω σε κάποια ζητήματα, δεν ήταν αυτή την οποία αναμέναμε. Και θεωρώ ότι αυτό είναι λάθος, την ταπεινή μου άποψη λέω, γιατί αν βγούμε μαζί μία βόλτα στον δρόμο και ρωτήσουμε τους πολίτες, θα μας πούνε αυτό, βρείτε τα. Κάντε κάτι να φύγει ο Μητσοτάκης. Αυτό λένε οι πολίτες, οι κεντροαριστεροί, οι προοδευτικοί πολίτες στη χώρα. Επομένως, θεωρώ ότι η στάση κυρίως του ΠΑΣΟΚ, επαναλαμβάνω, αλλά και της Νέας Αριστεράς, δεν ανταποκρίνεται αυτή τη στιγμή σε αυτό που απαιτεί η ελληνική κοινωνία. Παρά τα αυτά, εμείς δεν κλείνουμε την πόρτα των συνεργασιών. Από εκεί και πέρα όμως, οφείλουμε να κάνουμε πιο δυνατό το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, γιατί θεωρούμε ότι είναι η πραγματική προοδευτική πρόταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα και κάθε συνεργασία, αν και όποτε επιτευχθεί, πρέπει να έχει ως βασικό πυλώνα το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Δεύτερο ερώτημα. Στο θέμα που θέσατε με τους βουλευτές που πρόσκειται στο κίνημα Δημοκρατίας και στον κύριο Κασελάκη. Εμείς δεν κάναμε κάποια υπόγεια συνεργασία, κυρία Κοσμοπούλου. Να το ξεκαθαρίσω αυτό και ευχαριστώ για το ερώτημα. Εμείς από την πρώτη στιγμή είπαμε το εξής. Εμείς θα μελετήσουμε τη δικογραφία πάρα πολύ σχολαστικά, πολύ διεξοδικά, με μοναδικό γνώμονα να αποδοθεί η αλήθεια, να αποδοθούν οι ευθύνες εκεί που αναλογούν. Αυτό κάναμε. Αν θέλαμε να κάνουμε μια κίνηση εντυπωσιασμού, θα μπορούσαμε να καταλήξουμε σε μια πρόταση από τις πρώτες ημέρες και να την καταστήσουμε δημόσια. Εμείς δουλέψαμε, οι νομικοί και οι βουλευτές του κόμματος, με υπευθυνότητα, καταλήξαμε σε μια πρόταση η οποία θεωρούμε ότι είναι άρτια και νομικά τεκμηριωμένη και καλόπιστα κάθε πολίτη να μπει να τη διαβάσει. Την πρόταση την καταστήσαμε δημόσια και είπαμε, απευθυνόμενοι κυρίως σε κόμματα με τα οποία είχαμε μια συνεργασία στο θέμα των τεμπών, αλλά και σε ανεξάρτητους βουλευτές, αλλά και γενικότερα σε κάθε βουλευτή, αν θέλει να την υπογράψει. Αυτό κάναμε. Την πρότασή μας την καταστήσαμε δημόσια. Μάλιστα. Ούτε υπήρχαν υπόγειες συνεργασίες, τώρα από εκεί και πέρα. Αν κάποιοι τη μία μέρα βάζουν μια υπογραφή και την άλλη την αναιρούν, νομίζω τίθεται ένα θέμα αξιοπιστίας. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Οι πολίτες μας κρίνουν τελικά όλους. Αναφορικά με την πρόταση των συγγενών θυμάτων, κύριε Θοδωράκη, ξέρετε, μιλώντας με απλό κόσμο, ο οποίος δεν ασχολείται εκβαθράν λόγω της δουλειάς όπως κάνουμε εμείς, εσείς επειδή είστε και πολιτικό πρόσωπο, λένε ματολογικό θα ήταν να αποσύρουν όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης τις προτάσεις τους και να συνταχθούν πίσω από τους συγγενείς. Εσείς το θεωρείτε παράλογο αυτό? Το ακούω το επιχείρημα. Θέλω να πω το εξής. Καταρχάς, κυρία Κοσμοπούλου, σεβόμαστε απόλυτο τους συγγενείς των θεμάτων και μιλάω με απόλυτο πραγματικά σεβασμό απέναντι σε ανθρώπους που βίωσαν αυτή την τραγωδία, που ζήσαν αυτόν τον πόνο που δεν έχει προηγούμενο και που είναι αυτοί οι οποίοι κράτησαν όρθια την υπόθεση των τεμπών, κυρίως αυτοί, με μεγαλείο ψυχής όλο αυτό το διάστημα. Επομένως, απόλυτο σεβασμό στους συγγενείς, απόλυτο σεβασμό στην πρόταση την οποία καταθέτουν. Από εκεί και πέρα όμως, ο ΣΥΡΙΖΑ δούλεψε ένα διάστημα, επαναλαμβάνω, με πολύ μεγάλη προσοχή, με μελέτη, με έμπειρους νομικούς και καταλήξαμε σε μία πρόταση. Η πρόταση αυτή περιέχει ενδείξεις για συγκεκριμένα κακουργήματα για τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη, για τον κύριο Καραμανλή, τον αρμόδιο υπουργό και για άλλα πολιτικά πρόσωπα. Νομίζω ότι αυτά που βρήκαμε εμείς, οι βουλευτές, οι νομικοί μας, τα περιγράφουμε με λεπτομέρεια στην πρότασή μας. Τώρα να βγαίναμε την επόμενη μέρα και να λέγαμε κάτι άλλο, νομίζω ότι δεν θα ήμασταν και αξιόπιστοι απέναντι στους Έλληνες πολίτες. Σε κάθε περίπτωση όμως, και το κλείνω, εμείς είπαμε το εξής. Το είπε ο πρόεδρος, ο Σωκράτης Φάμιλος και το επαναλαμβάνουμε όλοι. Εμείς λειτουργούμε μόνο με γνώμονα να λάμψει η αλήθεια και η δικαιοσύνη. Άρα, επειδή η ψηφοφορία θα γίνει αναπρόσωπο και ανακατηγορία, όπου δούμε ότι υπάρχει βάσιμη νομική τεκμηρίωση, εμείς θα το υποστηρίξουμε. Αναπρόσωπο και ανακατηγορία. Κλείνοντας, κύριε Θοδωράκη, στο κομμάτι της εσχάτης προδοσίας που αναφέρονται στην πρόταση των συγγενών θυμάτων, η δική σας θέση ποια είναι? Κύριε Κοσμοπούλου, κοιτάξτε, είναι μια πολύ βαριά κατηγορία, η οποία θεωρούμε ότι, μιλώντας και με έμπειρους νομικούς, είναι πολύ δύσκολο να τεκμηριωθεί. Επαναλαμβάνω, με απόλυτο σεβασμό λοιπόν στους συγγενείς των θυμάτων, οι οποίοι έχουν κάθε δικαίωμα να υποστηρίξουν την πρότασή τους, θεωρούμε ότι εδώ ελοχεύει ένας κίνδυνος. Ποιος είναι ο κίνδυνος? Η κυβέρνηση
να περάσει, να αποδράσει από τις πραγματικές κακουργηματικές ευθύνες που έχει, επενδύοντας μόνο στο συγκεκριμένο γεγονός. Επαναλαμβάνω όμως, εμείς θα μελετήσουμε κάθε πτυχή της πρότασης και στην ψηφοφορία που θα υπάρξει στη Βουλή, θα ψηφίσουμε με γνώμονα μόνο αίσθημα ευθύνης και καθήκοντος απέναντι στην αλήθεια, απέναντι στην ανάγκη να αποδοθεί δικαιοσύνη. Μάλιστα. Κύριε Θοδωράκη, θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συζήτησή μας απόψε. Εγώ σε ευχαριστώ, κυρία Κοσμοπούλου. Και μετά το συνέδριο, ελπίζω να τα ξαναπούμε. Όποτε θέλετε, το ξέρετε, είμαι πάντα στη διάθεση. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ. Λοιπόν,